Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Dragon Boy εδώ. Σήμερα από ό,τι βλέπετε θα παίξουμε στα Big Guys, Fall Guys. Και πάμε να παίξουμε ένα match. Όσο πάω να παίξω, σας περιμένω να κάνετε like και subscribe. Ο στόχος μας είναι 10 likes. Πάστε το κουμπί και like και πάμε στο match. Οκ, είναι εύκολη. Είναι εύκολη πίστα. Λοιπόν, αυτό το match είναι αφιερωμένο σε έναν φίλο μου που τον οποίο λένε Bobby. Πάμε, αρχίζουμε. Θα σπάρω και τους δύο. Τρέξε. Ωραία, πήρα μια μπάλα. Την πέταξα. Όλα καλά, όλα ωραία. Κέρδισαμε τόσο γρήγορα. iPhone out. Πάμε δεύτερο μάτς. Θα τους κατατροπώσω. Τι πίστη είναι αυτή? Τι κάνουμε, δεν ξέρω παιδιά. Βοήθεια. Σπάστε το like για να την περάσουμε. Πρέπει να είμαι στο ζώο. Οκ. Ωραία. Άνοιξε το. Άντε. Ωραία. Πάμε γέματο. Δεν το αφήνουμε. Ναι! Πώς λέγεται? Ωραίο το default. Έλα, εσύ το τελειώνεις. Και εσύ το τελειώνεις, αλλά το έχασες. Ακριβώς τα 70. Αυτός 94 είναι ο καημένος. Τρέχα. Όχι, δεν το έχασε το μάτς. Έχασε το μάτς ο καημένος. Πόρε φίλε. Να. Ποια πίστα, τι πίστα είναι αυτή, δεν πρόλαβα να δω. Sorry, αλλά θα προσπαθήσω να κερδίσω. Δεν λέω είναι ωραία πίστα, αλλά είναι δύσκολη παιδιά, είναι δύσκολη. Δεν πρόλαβα. Ανοίγουμε τρύπα. Πώς θέλεις? Καλά ρε, πόσα έχει? Είναι το τελευταίο ρε. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά για σήμερα. Ακολουθήστε με για κι άλλο βίντεο στα Big Guys. Σπάστε το κουμπί το like άμα θέλετε να ξαναέρθουν τέτοια βίντεο. 2 χρυσά μετάλλιον. Γεια σας. Hello.